3 tips για να προσελκύσεις την αυθονία. 1. Γράψε 5 ανθρώπους που έχεις στη ζωή σου και είσαι ευγνώμων γι' αυτό. 2. Για τον καθένα γράψε 3 λόγους που έχεις για να τον ευχαριστήσεις. Π.χ. ευχαριστώ την κόρη μου ή το γιο μου που με έκαναν μητέρα. 3. Γράψε 11 υλικά αγαθά που έχεις τώρα στη ζωή σου και είσαι ευγνώμων. Είμαι ευγνώμων για το σπίτι μου, για το αυτοκίνητό μου. Μέσα από την ευγνωμοσύνη μαγνητίζεις την αυθονία σε όλους τους τομείς. Στείλε μου μήνυμα τη λέξη ενδιαφέρομαι και κλείσε τώρα μια δωρεάν αναγνωριστική συνεδρία μαζί μου. Για περισσότερα, ακολούθησέ με.